Γεια σας φίλοι μου. Λοιπόν, μετά από το χαμούλι που κάνατε με το νάνο και το βαζάκι μαρμελάδας, εγώ συνεχίζω ακάθεκτη τα χριστουγεννιάτικα, γιατί πρέπει να ετοιμαζόμαστε. Σήμερα που τραβάμε το βίντεο είναι 73 μέρες για τα Χριστούγεννα, έτσι. Λοιπόν, θα φτιάξουμε, κοιτάξτε εδώ, μποτούλα, Άγιο Βασίλη, τέλεια. Με αλεξανδρινά μέσα λουλούδια θα είναι φοβερό. Για το σαλόνι μας, για δώρο, για ό,τι θέλουμε, έτσι. Εγώ σας λέω, το φαντάζομαι με αλεξανδρινά λουλούδια από πάνω, που είναι στα χρώματά του, και θα είναι ένα δώρο καταπληκτικό. Και μέσα βέβαια μπορούμε να βάλουμε και καραμελίτσες και κάτω από τα αλεξανδρινά να βάλουμε και τίποτα καλούδια χριστουγεννιάτικα. Λοιπόν, τι θα χρειαστούμε για να κάνουμε την πότα μας. Θα χρειαστούμε ένα μπάτο 20, πάτο τσάντας, έτσι. Μην σας κάνει εντύπωση, εδώ χρησιμοποιούμε όλα τα υλικά που έχουμε. Λοιπόν, και θα χρειαστούμε ένα νήμα βελουτέ, το κρυσταλλάκι μας για να γυαλίζει, ένα νήμα μαύρο Norway και ένα νήμα άσπρο Norway. Αυτά τα νήματα που χρησιμοποιώ είναι περίπου του ιδίου πάχους, γι' αυτό έτσι. Το βελονάκι που τα έχω πλέξει, όσο και να σας κάνει εντύπωση, είναι το νούμερο 4 και χρησιμοποιώ το 4 για να γίνει, βλέπετε, να στέκεται. Κοιτάξτε πώς στέκεται χωρίς τίποτα. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο λοιπόν χρησιμοποιώ το 4 νούμερο βελονάκι. Βέβαια θα χρησιμοποιήσω και το 3 για να περάσω τη σόλα, έτσι, γιατί αλλιώς δεν περνάει με τίποτα. Λοιπόν, πάμε να το φτιάξουμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Να παίξουμε λίγο και εμείς σαν παιδάκια. Πάμε. Λοιπόν, βάζουμε, καταρχάς θα χρησιμοποιήσουμε το μαύρο νήμα, έτσι, για να κάνουμε τον πάτο. Ο πάτος λοιπόν ξεκινάει πάντα, να βάλουμε το γυαλάκι μας, λοιπόν, ξεκινάει πάντα από τη γωνίτσα, εδώ. Τραβάμε λοιπόν το νήμα μας επάνω, εκεί. Τραβάμε και αυτό λίγο κάτω για να μην μας φύγει, εκεί. Λοιπόν, και κάνουμε 2, εδώ. Η πρώτη σειρούλα ξέρετε ότι είναι πάντα λίγο πιο ζόρικη. Λοιπόν, πάμε δίπλα. 2 πάλι. Πιάνουμε λίγο να μας φύγει τριχούλα. 2 και εδώ. Λοιπόν, και εδώ 1. Λοιπόν, όλη η σειρά μας αυτή θα πάει έτσι, δηλαδή 2, εδώ. Να μην μπερδευτούμε. 2 εδώ. 2 εδώ. Προσέχουμε κιόλας. Και 1 εδώ. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε έτσι. Ξανά συνεχίζουμε. 2 εδώ. 2, 2, 1 δηλαδή, για να καταλάβουμε. Μέχρι το τέλος της σειράς μας. Λοιπόν, θα σας βρω στο τέλος της σειράς, έτσι. 2 εδώ. 2 εδώ. Για να μας βγουν οι πόντοι όπως τους θέλω, έτσι. Γι' αυτό το κάνουμε 2, 2, 1. Να μην βγει ούτε φαρδής ο πάτος μας, ούτε να μπαίνει προς τα μέσα, ούτε στενός. Είναι μετρημένος να βγαίνει σωστά. 2, 2, 1. Λοιπόν, συνεχίστε μου και θα με βρείτε όταν φτάσω εδώ. Και τελειώνουμε με 2. Είμαστε 2, 2, 1, 2 εδώ. Δεν μας νοιάζει ότι θα τελειώσουμε, κορίτσια μου, έτσι. Οι τρυπούλες είναι μετρημένες, οι πόντοι είναι σωστοί, οπότε δεν μας πειράζει ότι τελειώνουμε. Λοιπόν, κορίτσια μου και αγόρια μου, δεν είναι μόνο τα κορίτσια μας. Λοιπόν, πάμε εδώ τώρα, έτσι. Εκεί και το κλείνουμε με ένα βουβό. Ένα στον αέρα. Και τι κάνουμε σε αυτή τη σειρούλα. Συνεχίζουμε με το βελονάκι το νούμερο 3 για πιο μεγάλη ευκολία και πιάνουμε, πλέκουμε μια σειρά άριχτα, αλλά στον πίσω πόντο, βλέπετε. Εδώ είναι 2 πόντι. Δεν φαίνεται στο μαύρο, αλλά δυστυχώς η μπότα του είναι μαύρη κάτω. Στον πίσω πόντο. Δηλαδή είναι 2 οι θηλίτσες εδώ. Βλέπετε. Δεν πιάνουμε την μπροστινή, πιάνουμε την πίσω θηλίτσα. Για να κάνει αυτό το κοχάκι εδώ, να δημιουργηθεί η σόλα του. Να το. Στην πίσω θηλίτσα μου το πάτε γύρω-γύρω χωρίς αυξήσεις,
όπως είναι. Να το, βλέπετε τι δημιουργείται εδώ, μια γραμμούλα, η οποία θα φανεί μετά. Λοιπόν, συνεχίστε μου γύρω-γύρω στην πίσω θηλίτσα, όπως το κάνω εγώ, έτσι, στην πίσω, όχι στην μπροστινή, σε αυτή εδώ τη θηλίτσα, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου, όπα, θα το πιάσουμε όλο, εκεί. Λοιπόν, συνεχίστε μου και εγώ ανοίγω όταν θα φτάσουμε εδώ πάλι, έτσι. Πίσω θηλιά, να μου θυμάστε. Κάναμε λοιπόν και το τελευταίο στην πίσω θηλίτσα. Κοιτάξτε τι ωραίο που γίνει εδώ γύρω-γύρω με ένα κοχάκι που το θέλουμε. Λοιπόν, πάμε εδώ, παίρνουμε τα δύο νηματάκια τα βελουτέ και κάνουμε το βουβό μας με τα δύο νήματα. Το τραβάμε και από εδώ και έχουμε αλλάξει χρώμα τώρα, έτσι. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή λοιπόν, επειδή με το 3 νούμερο κάναμε και την πρώτη σειρά, γιατί τον πίσω πόντο μας διευκολύνει το βελονάκι αυτό, γιατί μπαίνει λίγο πιο εύκολα. Απλώς το πλέκουμε με αυτό το νούμερο βελονάκι, το 3, αλλά λίγο πιο χαλαρά τη σειρά που κάναμε. Τώρα λοιπόν βάζουμε το κανονικό μας βελονάκι, κάνουμε ένα στον αέρα, σφίγγουμε λίγο πίσω, να είμαστε σωστοί εκεί, γιατί αυτά τα δύο θα τα δέσουμε μετά μεταξύ τους, έτσι, εκεί. Και ξαναπατάμε πάλι στον ίδιο πόντο. Εκεί. Και κάνουμε την πρώτη μας θηλίτσα. Πάμε τώρα κανονικότατα, μία σειρά γύρω-γύρω, χωρίς αυξήσεις, χωρίς τίποτα, με άριχτα, με τα δύο νηματάκια μας μαζί, που είναι υπέροχα. Το βλέπετε, έτσι. Αυτά. Έτσι. Γύρω και θα συναντηθούμε μόλις είναι να κλείσουμε τη σειρά μας. Εδώ μεταξύ, από πίσω, πάμε εδώ και τα δένουμε καλά, εκεί, και αυτό τα κόβουμε για να μην μας ενοχλούν, έτσι. Εκεί. Οπότε έφυγε το μαύρο μας, δεν το χρειαζόμαστε, το χρειαστούμε μετά, όταν θα κάνουμε την πάνω μας σειρούλα, και πάμε να συνεχίσουμε κανονικότατα, μέχρι να συναντηθούμε στο τέλος της σειράς. Όλο γύρω-γύρω λοιπόν με άριχτα, έτσι. Λοιπόν, τελειώσαμε και τη σειρούλα μας με το ίσιο το κόκκινο. Έχουμε 57 πόντους. Εάν το κάναμε σωστά το κάτω, δηλαδή 2-2-1, 2-2-1, 2-2-1, έχουμε 57 πόντους. Δηλαδή θα μετρήσουμε τα κόκκινα να είναι 57. Και πώς τα μοιράζουμε? Βάζουμε 21, βάζουμε τον ποντοδείκτη, 15 μένουν εδώ για να κλείσουμε, να κάνουμε την κούρμπα της μποτούλας, και έχουμε και 21 από εδώ, έτσι. Λοιπόν, σύνολο, δηλαδή έχουμε 57 πόντους. Και πάμε τώρα. Ένα στον αέρα, ξαναμπαίνουμε στο ίδιο και φτάνουμε στον ποντοδείκτη μας. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ναι, 7, όχι, περίμενε γιατί δεν τα πιάσαμε και τα δύο. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, επειδή είναι δύο νηματάκια θέλει λίγο προσοχή, 19, 20, 21 στον ποντοδείκτη μας. Λοιπόν, ξαναβάζουμε τον ποντοδείκτη να μην το χάσουμε και πάμε τώρα να κάνουμε 3 κλεισίματα. Δηλαδή, όταν λέμε κλεισίματα, παίρνουμε, μπαίνουμε και βγάζουμε μόνο, κάνουμε ένα ποδαράκι, δηλαδή ημιτελές. Εκεί. Ξαναπαίρνουμε, μπαίνουμε και στο επόμενο, βγάζουμε πάλι τα δύο και έχουμε δεύτερο ποδαράκι ημιτελές. Έχουμε 3 και τα κλείνουμε και τα 3 μαζί.
Πάμε λοιπόν τώρα να κλείσουμε και τους άλλους δύο πόντους με τον ίδιο τρόπο. Ένα ημιτελές ποδαράκι, δύο ημιτελή ποδαράκια και τα κλείνουμε μαζί. Αυτό το κάνουμε 3 φορές. 1, 2 ημιτελή και τα κλείνουμε μαζί. Και πάμε τώρα να κλείσουμε τα 3 μεσαία με τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή, 1 ημιτελές, 2, 3. Έχουμε 4 στυλιές στο βελονάκι μας με αυτόν τον τρόπο, έτσι. Και τους κλείνουμε και τους 4 πόντους μαζί. Πάμε να κλείσουμε τώρα τα άλλα 2 πάλι, 2, 2, 2. Δηλαδή κάναμε 3 κλεισίματα από εδώ, ένα τριπλό στη μέση και πάμε να κάνουμε και άλλα 3 κλεισίματα. Δηλαδή ένα ημιτελές και άλλο ένα και τα κλείνουμε μαζί. Πάλι το ίδιο. Έχουμε 3, τα κλείνουμε μαζί. Πάλι το ίδιο. Ωραία, τώρα είμαστε σωστοί και πάμε τώρα να κάνουμε και τα 21 από αυτή την πλευρά. Πάμε να μετρήσουμε. 1, βάζουμε τον ποντοδείκτη μας να μην χάσουμε τη σειρά μας. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Λοιπόν, προσέχουμε τώρα εδώ, να πάμε εδώ και να κλείσουμε με ένα βουβό. Λοιπόν, ένα στον αέρα. Ξανά, πάμε μέχρι τον ποντοδείκτη. Λοιπόν, μόλις φτάσετε στον ποντοδείκτη, ανοίγουμε για να δούμε τι θα κάνουμε στην επόμενη σειρούλα μας, έτσι. Λοιπόν, φτάσαμε στον ποντοδείκτη. Τι κάνουμε τώρα? Παίρνουμε τον ποντοδείκτη από εδώ και τον βάζουμε στο προηγούμενο. Και γιατί το κάνουμε αυτό? Γιατί θα κλείσουμε αυτό το πόντο με το πρώτο από εδώ. Δηλαδή, μπαίνουμε, αυτός επειδή είναι άριχτος, παίρνουμε μόνο. Δεν παίρνουμε στο βελονάκι μας, μπαίνουμε μέσα. Παίρνουμε τώρα και μπαίνουμε στον επόμενο πόντο και κάνουμε ένα ημιτελές ποδαράκι. Έχουμε 3 στο βελονάκι μας. Τα κλείνουμε και τα 3. Εδώ προχωράμε κανονικά χωρίς να κλείσουμε τίποτα μέχρι να φτάσουμε στο επόμενο πριν τον ποντοδείκτη μας πάλι. Δηλαδή, προχωράμε κανονικά και έχουμε φτάσει πριν τον ποντοδείκτη μας. Εδώ λοιπόν κάνουμε το αντίθετο. Εδώ παίρνουμε, μπαίνουμε εδώ, κάνουμε ένα ημιτελές ποδαράκι, έτσι, και μετά μπαίνουμε εδώ, μπαίνουμε και εδώ και τα κλείνουμε μαζί. Οπότε πλέον βάζουμε τον ποντοδείκτη μας εδώ και προχωράμε μέχρι να φτάσουμε στο τέλος της σειράς. Ανοίγω λοιπόν για να δούμε τι θα κάνουμε μετά. Φτάσαμε στο τέλος της σειράς μας. Προσεκτικά μπαίνουμε εδώ και κάνουμε ένα βουβό. Ένα στον αέρα. Ξαναμπαίνουμε στην ίδια θηλιά και πάμε μέχρι τον ποντοδείκτη μας. Πάμε να το κάνουμε
Θέλουμε να γίνει παχουλή η μύτη του παπουτσιού μας. Θα σας πω μετά και προτάσεις πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την πότα. Έχω πολύ ωραίες ιδέες. Θα σας τις πω μόλις την ετοιμάσουμε. Ωραία. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Βάζουμε πάλι τον ποντοδείκτη ένα πιο πίσω. Εκεί. Σε αυτό που τελειώσαμε. Και κάνουμε ακριβώς ό,τι κάναμε στην προηγούμενη σειρά. Δηλαδή, παίρνουμε τον πρώτο βουβό. Άριχτο, συγγνώμη. Παίρνουμε στο βελονάκι μας, πάμε στον επόμενο πόντο, κάνουμε ένα ημιτελές ποδαράκι και κλείνουμε. Λοιπόν, και πάμε τώρα, κανονικά, να πλέξουμε τα υπόλοιπα που έχουμε. Θα τα μετράμε κιόλας. 2, 3, 4, 5. Λοιπόν, εδώ λοιπόν σταματάμε και τι κάνουμε. Κάνουμε ένα ημιτελές ποδαράκι εδώ και ένα βουβό στον ποντοδείκτη μας. Συγγνώμη, άριχτο πάλι, θέλω να πω. Στον ποντοδείκτη μας. Εδώ. Και τα κλείνουμε μαζί. Οπότε τελείωσε και εδώ το κλείσιμο. Πάμε τώρα με άριχτα μέχρι το τέλος της σειράς. Βάζουμε τον ποντοδείκτη μας εδώ για να μην το χάσουμε. Είναι πολύ εύκολα τα κλεισίματα. Δηλαδή κλείνουμε από το πλάι βασικά, γιατί θέλουμε να έχει μία κουρμπίτσα εδώ. Γι' αυτό κλείνουμε μόνο στο πλάι, έτσι. Δεν κλείνουμε στο κέντρο, όπως κλείνουμε κανονικά στα παπουτσάκια. Εδώ κλείνουμε μόνο στα πλάγια, για να είναι λίγο πιο τσουποτή η μύτη του. Λοιπόν, φτάνουμε στο τέλος της σειράς μας. Ωραία. Και εδώ μπαίνουμε εδώ και κάνουμε ένα βουβό. Εντάξει, λοιπόν, ένα στον αέρα, ξαναμπαίνουμε στην ίδια τρυπούλα και φτάνουμε πάλι πριν το ποντοδείκτη, έτσι. Θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Δηλαδή θα κλείσουμε πάλι από το πλάι. Λοιπόν, κλείνω. Μόλις φτάσουμε εδώ πάλι θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Πάμε να κάνουμε πάλι το ίδιο. Ένα άριχτο εδώ. Βάζουμε τον ποντοδείκτη μας πιο εδώ. Εκεί. Και πάμε. Κάνουμε. Πάλι ένα άριχτο. Και μπαίνουμε στο επόμενο και κάνουμε ένα ημιτελές ποδαράκι. Έχουμε 3 στο βελονάκι μας, τα κλείνουμε και τα 3. Και στη μέση έχουμε 1, 2, 3, 4, 5. Πάμε τώρα. Ένα ημιτελές ποδαράκι, το αντίθετο δηλαδή, και ένα άριχτο στον ποντοδείκτη μας. Ωραία. Μπαίνουμε εδώ και ξεκινάμε να πηγαίνουμε πλέον προς το τέλος της σειράς. Κλείστε μου τη σειρά και ξέρετε τι θα μου κάνετε. Φτάστε μου πάλι στον ποντοδείκτη. Δηλαδή κλείστε μου τη σειρούλα και φτάστε μου πάλι λίγο πριν τον ποντοδείκτη. Θα ανοίξω για να σας πω στην επόμενη σειρούλα τι θα κάνουμε, έτσι. Λοιπόν, εδώ σε αυτή τη σειρά τι κάνουμε. Πλέκουμε κανονικά με άριχτα και πάμε εδώ που είναι ο ποντοδείκτης μας. Πλέκουμε και αυτό το άριχτο. Βάζουμε εδώ τον ποντοδείκτη μας. Και κλείνουμε
τα δύο επόμενα, δηλαδή αυτό ημιτελές, αυτό ημιτελές, κανονικά το κλείνουμε, κάνουμε 1, 2, 3, κανονικά στη μέση, κλείνουμε τα δύο επόμενα, εκεί, ημιτελές, ημιτελές, και πάμε να κάνουμε το άριχτο κανονικά πλέον. Δεν κλείσαμε σε αυτή τη σειρά στα πλάγια, κλείσαμε στο κέντρο, αν προσέξατε, έτσι, για να γίνει λίγο πιο φουσκωτό εδώ. Λοιπόν, οπότε πάμε πίσω κανονικά, κλείνουμε και μου ξαναφτάνετε πάλι στον ποντοδείκτη. Πάμε με άριχτα μέχρι το τέλος, κλείνουμε και μου φτάνετε πάλι στον ποντοδείκτη. Λοιπόν, στην τελευταία μας τώρα σειρούλα, κλείνουμε τον επόμενο πόντο κανονικά ημιτελές, ημιτελές, μαζί, τα τρία επόμενα μαζί, 1, 2, 3, μαζί και τα δύο επόμενα μαζί. Και τελειώσαμε τα κλεισίματά μας. Ημιτελές, ημιτελές και τελειώσαμε. Τα κλείνουμε. Λοιπόν, έτσι είναι η μποτούλα μας. Νάτι. Έγινε ακριβώς όπως τη θέλαμε, βλέπετε. Λοιπόν, πάμε τώρα πίσω και κάνουμε, μόλις φτάσουμε εδώ, κάνουμε μία σειρά τώρα όλο άριχτα. Πάμε πίσω, κλείνουμε και κάνουμε την επόμενη σειρά όλη άριχτα, έτσι. Μόλις τελειώσετε και τη σειρά με τα άριχτα, λοιπόν πάμε πίσω μαζί και μετά θα σας αφήσω να κάνετε τη σειρά με τα άριχτα και θα ανοίξουμε, γιατί θέλουμε στο επάνω μέρος να είναι λίγο μπροστά εδώ, αν δείτε, κάνει μια κουρμπίτσα. Δηλαδή εδώ έχουμε βάλει κάποιες αυξήσεις μετά για να κάνει αυτό το πραγματάκι η μπότα. Λοιπόν, μόλις κάνουμε τη σειρά με τα άριχτα, θα σας πω μετά πώς θα κάνουμε αυτό το πραγματάκι. Κλείνουμε με βουβό, ένα στον αέρα, ξαναπατάμε στην ίδια θηλίτσα και κάνουμε γύρω γύρω λοιπόν μία σειρά με άριχτα, έτσι, και ανοίγω μόλις τελειώσουμε με τα άριχτα για να συνεχίσουμε. Ξεκινήσαμε την επόμενη σειρά και τι θα κάνουμε τώρα. Θα βρούμε το κέντρο της μπότας μπροστά. Το κέντρο μας είναι εδώ που κλείσαμε τα τρία, έτσι. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα βάλουμε 2 μέσα. Θα κάνουμε δηλαδή μία αύξηση. Λοιπόν, εδώ λοιπόν θα πατήσουμε 2 φορές. Έχω βάλει και ένα ναιλάκι μέσα για να πάρει το σχήμα η μποτούλα μας, έτσι. Λοιπόν, θα το βγάλω μετά. Λοιπόν, εδώ κάναμε τις αυξήσεις μας. Ας βάλουμε εδώ ένα ποντοδείκτη στην αύξηση, αν και δεν χρειάζεται. Αλλά ας το βάλουμε. Και πάμε πίσω.
Στην επόμενη σειρά θα βάλουμε στο πλάι 2 αυξήσεις. Θα δείτε τώρα τι θα σας πω. Ωραία, πάμε εδώ, κλείνουμε. Κάνουμε ένα στον αέρα, πατάμε ξανά μέσα και ξεκινάμε την άλλη μας σειρά. Λοιπόν, σε αυτή τη σειρά τώρα, βλέπετε που είναι εδώ το κέντρο. Λοιπόν, θα κάνουμε μία αύξηση εδώ και μία αύξηση εκεί τώρα. Στις δύο πλευρές. Μία εδώ και μία εδώ. Βγάζουμε αυτό, δεν το θέλουμε. Λοιπόν, και κάνουμε μία αυξησούλα εδώ και μία αυξησούλα εκεί για να γίνει λίγο προς τα έξω η μποτούλα μας, έτσι, εδώ στο μπροστινό σημείο. Κοντεύουμε, δεν σας βασανίσω άλλο. Φτάνουμε στο ίσιο κομμάτι δηλαδή. Εδώ λοιπόν πατάμε 2 φορές. Ένα, 2. Συνεχίζουμε κανονικά μέχρι τον άλλο μας ποντοδείκτη. Λοιπόν. Εδώ λοιπόν τώρα θα κάνουμε πάλι την αύξησή μας. Και δεν έχουμε πια τίποτα άλλο να κάνουμε, έτσι. Τώρα από εδώ και πέρα θα το κάνουμε όλο ευθεία το παπουτσάκι μας. Θα μου κάνετε δηλαδή 8 σειρές ίσιες με αυτούς τους πόντους που έχουμε. Ας το κάνουμε λίγο πιο ψηλή την ποτούλα, δεν πειράζει, καλό θα είναι. Την κάνουμε λίγο πιο μεγαλούτσικη. Θα σας πω μετά τι σκέφτηκα γι' αυτό. Θα σας πω και θα είναι ένα υπέροχο δώρο. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ, κάνουμε ένα βοβό και συνεχίζουμε. Λοιπόν, αυτό είναι το άνοιγμα της μπότας μας. Δεν θα κάνουμε αυξήσεις, να το, έκανε μια κουρμπίτσα εδώ, αυτό ήθελα να κάνει. Δεν θα κάνουμε αυξήσεις, δεν θα κάνουμε μειώσεις, δεν θα κάνουμε τίποτα. Λοιπόν, 8 σειρές ίσιες θα μου κάνετε κανονικά με κλείσιμο και άνοιγμα εδώ, έτσι. Και μετά θα ανοίξουμε για να κάνουμε το μαύρο. Τον κύκλο με το μαυράκι και κοντεύουμε να τελειώσουμε. Να το. Βλέπετε, εδώ έχει ένα κύκλο μαύρο. Θα μου κάνετε τις 8 σειρούλες, έτσι. 8 σειρές και μετά θα ανοίξω για να κάνουμε το μαυράκι μας, έτσι. Εντάξει τι ωραίο που έγινε. Βλέπετε μπροστά τι όμορφα που μας ήρθε. Να το. Πάρα πολύ ωραία βγαίνει η μπότα. Λοιπόν, θα ανοίξω για να συνεχίσουμε. Κάναμε και τις 8 σειρούλες, κανονικά. Νάτες. Ψήλωσε η μποτούλα μας. Και τώρα είμαστε στο σημείο που κλείνουμε τη σειρά. Έτσι. Επειδή όμως θέλουμε να βάλουμε λίγο μαυράκι στο πάνω μέρος, πριν κλείσουμε λοιπόν αυτό, παίρνουμε λίγο μαύρο και όταν μπαίνουμε να στερεώσουμε με βουβό, στερεώνουμε με το μαύρο για να αλλάξουμε εκεί. Το περνάμε από μέσα και αλλάξαμε το χρώμα, έτσι. Εδώ για να μην μας φύγει, δένουμε το κόκκινο, δεν το κόβουμε γιατί θα κάνουμε άλλη μια σειρούλα παραπάνω. Οπότε στερεώνουμε αυτό με αυτό για να μην μας φύγει. Έτσι. Αφήνουμε το κόκκινο, πιάνουμε το μαύρο και συνεχίζουμε με το μαύρο. Οπότε κάνουμε ένα στον αέρα, μπαίνουμε μέσα, κάνουμε την πρώτη μας στυλίτσα
Και τώρα συνεχίζουμε, κάνουμε 2 σειρές ολόκληρες με μαύρο, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου, θα μου κάνετε, θα κλείσετε την πρώτη σειρούλα κανονικά εδώ, θα μου ανέβετε και θα μου κάνετε άλλη μία σειρά με μαύρο, έτσι. Και ανοίγω για να συνεχίσουμε. Λοιπόν, τελειώσαμε τις 2 σειρές τις μαύρες, υποτίθεται ότι είναι η ζωνούλα του αυτή, έτσι, γι' αυτό κάναμε 2 σειρές. Φτάσαμε εδώ που είναι να κλείσουμε, μπαίνουμε μέσα και κάνουμε το βουβό με το κόκκινο. Εδώ μεταξύ τι έχω κάνει εγώ τώρα, έκοψα το μαύρο, δεν χρειαζόταν πια άλλο, και το δένω με το από κάτω μαύρο, για να το στερεώσω, έτσι. Εκεί. Μετά αυτά θα τα κρύψουμε, θα τα βάλουμε εδώ μέσα και θα τα κρύψουμε. Αφήστε το λίγο πιο μακρύ για να μπορούμε μετά να το στερεώσουμε καλύτερα. Λοιπόν, πάμε. Ένα πάνω. Και κάνουμε τώρα, για να είναι έτσι λίγο πιο τσουποτό, 2 σειρούλες κόκκινες. Εγώ στο άλλο έχω κάνει 1, αλλά 2 είναι θα γίνει πιο χαριτωμένο. Λοιπόν, 2 σειρούλες με κόκκινο και ανοίγω μετά να κάνουμε το τελευταίο, το άσπρο από πάνω και τελειώσαμε. Πάμε να βάλουμε το άσπρο μας. Λοιπόν, είπαμε ότι όταν φτάνουμε σε αυτό το σημείο, για να αλλάξουμε κλωστούλα, παίρνουμε την άσπρη, μπαίνουμε μέσα πριν κάνουμε το βουβό, παίρνουμε το λευκό και το κάνουμε το βουβό με το άσπρο. Λοιπόν, πάμε από μέσα τώρα. Κόβουμε το κόκκινο που δεν θα το χρειαστούμε πια. Το δένουμε με το κομμάτι του άσπρου που έχουμε αφήσει από μέσα. Στο τελείωμα, αφού τελειώσουμε την ποντούλα μας, το άσπρο με μια μαλλιοβελόνα θα το στερεώσουμε πάνω στο άσπρο που θα κάνουμε. Το κόκκινο πάλι θα το στερεώσουμε με μια μαλλιοβελόνα μέσα στο κόκκινο και το μαύρο το ίδιο. Δηλαδή το κάθε χρώμα θα το στερεώνουμε με μια μαλλιοβελόνα με το χρώμα του. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Ένα στον αέρα και κάνουμε πάλι 2 σειρές με το λευκό. Θα μου κάνετε 2 σειρές στη λευκούλη και θα ανοίξουμε μετά να κάνουμε και την τελευταία μας σειρά, την πάχυνση που λέω εγώ, και τελείωσε η μπότα μας. Έτσι, λοιπόν, κάντε μου 2 σειρές λευκές και ανοίγω. Εδώ τι κάνουμε. Καταρχάς την κάναμε ένα νούμερο μεγαλύτερη την μπότα, το βλέπετε, έτσι. Επίτηδες ήθελα να σας τη δείξω στο μεγάλο, δηλαδή, το κάναμε. Για να καταλάβετε τι έχουμε κάνει διαφορά από την άλλη μποτούλα. Έκανα επίτηδες 1 σειρά περισσότερη εδώ. Νάτι. 1 σειρά περισσότερη εδώ και 1 σειρά περισσότερη εδώ. Τίποτα άλλο. Εάν θέλετε τώρα να την κάνετε πιο κοντή, κάνετε 1 σειρά κόκκινο. Εγώ ήθελα να την κάνω λίγο πιο ψηλή αυτή και θα σας εξηγήσω μετά γιατί την κάνω πιο ψηλή. Εάν όμως θέλετε να την κάνετε πιο χαμηλή, θα κάνετε 1 κόκκινη. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε πώς θα κάνουμε το χοντρούλι. Τώρα λοιπόν κάνουμε άριχτα, αλλά κοιτάξτε που πατάω. Σε 1 σειρά από κάτω και μάλιστα για να έρθει ωραία εδώ που τα λέμε τώρα, αυτό μόλις το πλέκουμε το γυρίζουμε λίγο για να το ισιώσουμε και πάμε. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ. Βλέπετε, θέλει ένα γυρισματάκι. Αν δεν βαρεθείτε, κάντε το γιατί γίνεται πιο ίσιο. Το βλέπετε? Να το. Μπορείτε να το κάνετε και έτσι, αλλά έτσι γίνεται πιο στρωτό. Λοιπόν, δίπλα. Απλώς πάμε 1 σειρά από κάτω για να καταλάβετε, έτσι. Εκεί. Εγώ το ισιώνω τώρα, δεν πειράζει, θα καθυστερήσουμε λίγο, αλλά θα γίνει πιο σωστή δουλειά. Εκεί. Εδώ. Βλέπετε τι ωραίο που βγαίνει. Λοιπόν, γύρω-γύρω μου πάτε έτσι και έρχεστε μετά να την κλείσουμε και να τη χαρούμε, έτσι. Λοιπόν, κάντε μου όλη τη σειρούλα έτσι. Φτάσαμε λοιπόν και στο τέλος, κάνουμε ένα βουβό, το σφίγγουμε, κάνουμε ένα στον αέρα, το ξανασφίγγουμε και ένα βουβό ακόμη για να το στερεώσουμε καλά. Το κόβουμε, το τραβάμε και το περνάμε από πίσω. Λοιπόν, τώρα στερεώνουμε όλα μας τα πράγματα καλά, δηλαδή δεν μου τα αφήσετε έτσι.
Θα μου στερεώσετε αυτό εδώ μέσα με μαλλιοβελονίτσα, έτσι. Λοιπόν, έχει μείνει τώρα μία λεπτομέρεια, αν θυμάστε. Το φιόγκος της. Η εγγράφα μάλλον, όχι φιόγκος, η εγγράφα, έτσι. Λοιπόν, στην εγγράφα τι κάνουμε. Εγώ είχα λίγο κρυσταλλάκι. Μέσα στο kit θα υπάρχει αυτό. Λοιπόν, είχα λίγο κρυσταλλάκι κίτρινο. Και το έκανα με το κρυσταλλάκι το κίτρινο. Λοιπόν, θα κάνουμε διπλό. Θα το στερεώσουμε. Και θα κάνουμε 1, 2, 3, 4, για πάνω, για την πάνω πλευρά 5. Μετά θα κάνουμε 1, 2, 3 για το αναπλάι, 1, 2, 3, 4, 5 για το κάτω πάλι μέρος και 1, 2, 3 για το πάνω. Κάνουμε κι άλλο ένα και το κόβουμε. Λοιπόν, εκεί. Πάμε να μετρήσουμε. Έχω 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 16. Γιατί αυτό το σφίξαμε. 16. Λοιπόν, παίρνουμε μία βελονίτσα, περνάμε λίγη κίτρινη κλωστούλα. Πάμε εδώ. Βρίσκουμε περίπου το κέντρο, εκεί. Εδώ. Λοιπόν, παίρνουμε το βελονάκι μας, περνάμε την κλωστούλα μας μέσα από εδώ, εκεί, και αρχίζουμε να ράβουμε. Για να γίνει σωστό, έτσι. Εκεί. Λοιπόν, πάμε εκεί. Ωραία. Στερεώνουμε εδώ. Και εδώ λίγο. Το στρίβουμε. Το τεντώνουμε. Και πάμε τώρα να κάνουμε την πάνω του πλευρά. Μας ήρθε στη μέση, μας ήρθε. Ωραία. Τραβάμε αυτό τώρα. Το πάμε εκεί. Το στερεώνουμε λίγο. Τραβάμε αυτό εδώ. Το ξαναράβουμε. Περίπου στο σημείο που είναι και αυτό. Εκεί δηλαδή, στην κόχη. Εδώ το έχουμε πάει. Το στερεώνουμε καλά. Και τεντώνουμε και αυτό. Βλέπετε. Και το φέρνουμε ακριβώς εκεί που είχαμε ξεκινήσει. Εκεί. Τέλεια. Λοιπόν.
Αυτά τα δύο κομματάκια τώρα τα τραβάμε και αυτά από κάτω. Να το πάω λίγο πιο εδώ. Εκεί, ωραία. Τα τραβάμε από κάτω. Τα δένουμε μεταξύ τους για να μην μας φύγουνε. Όλα αυτά τώρα στερεώματα, έτσι. Μην τα ξεχάσετε. Και συγχρόνως ράβουμε για να το στερεώσουμε και την κλωστούλα μας. Εκεί. Κοιτάξτε το. Φοβερή. Είναι. Καταπληκτική. Λοιπόν, αυτή είναι η μπότα μας. Σταθείτε να πάρουμε αυτά από εδώ να σας δω καλά. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η μπότα μας, η χριστουγεννιάτικη. Εύχομαι σε όλους να έχουμε καλές γιορτές. Λοιπόν, θα σας κάνω τώρα προτάσεις για το τι θα κάνουμε αυτή την μπότα, έτσι. Λοιπόν, πρώτον, μπορούμε να βάλουμε μέσα, υπάρχει στο ανθοπολείο ένα υλικό το οποίο νομίζω λέγεται μόζι, είναι ένα πράσινο πράγμα το οποίο είναι σαν σφουγγάρι που το βάζουμε μέσα και βάζουμε φυτά επάνω, λουλούδια και τέτοια. Λοιπόν, αυτό αν το βάλετε μέσα εδώ σε αυτό το σημείο, γιατί έχει μεγάλο κενό, το βλέπετε, μπορείτε να βάλετε μέσα ψεύτικα αλεξανδρινά λουλούδια, χριστουγεννιάτικα από πάνω και να το βάλετε σε ένα σημείο στο σπίτι, σαν διακοσμητικό ή να το προσφέρετε σαν δώρο. Η άλλη ιδέα είναι ότι μπορείτε πάνω σε αυτό το υλικό, το μάλλον μόζι το λένε, να βάλετε ένα κλαρί από δέντρο, από κάτι αποξηραμένο, δεντράκι αποξηραμένο και πάνω να κολλήσετε γκί σε μεγάλο κατάστημα παιχνιδιών. Υπάρχει ένα σακουλάκι το οποίο έχει μέσα γκί, δηλαδή δύο φιλαράκια με ένα κοκκινάκι στη μέση. Εκεί επάνω λοιπόν στο κλαράκι αυτό μπορείτε να κολλήσετε γκί και να ρίξετε επάνω χρυσοκλωστούλες. Θα είναι ένα υπέροχο πάλι διακοσμητικό για το σπίτι σας. Και το κορυφαίο τώρα, έτσι. Στο χριστουγεννιάτικο τραπέζι, την ώρα που θα βγάζετε τη σαμπάνια ή το καλό κρασί, το βάζετε μέσα εδώ και το παρουσιάζετε στο τραπέζι μαζί με την μπότα. Είναι καταπληκτικό. Επίσης, μπορείτε όταν πάτε μια επίσκεψη τώρα τις γιορτές, να βάλετε ένα ωραιότατο καλό μπουκάλι κρασί μέσα και με μια ζελατίνα και ένα ωραίο χριστουγεννιάτικο φιόγκο, είναι ό,τι καλύτερο δώρο μπορείτε να προσφέρετε στους αγαπημένους σας. Νομίζω λοιπόν ότι αυτή η μπότα είναι για 1000 χρήσεις. Βάλτε τη φαντασία σας μπροστά και χρησιμοποιήστε την με πάρα πολλούς τρόπους. Έτσι. Λοιπόν, πιστεύω, εγώ το διασκεδάζω ειλικρινά. Δηλαδή όταν κάνουμε έτσι τέτοια χριστουγεννιάτικα πασχαλινά και δεν ξέρω τι αυτά, το διασκεδάζω πάρα πολύ. Πιστεύω και εσείς να το διασκεδάζετε μαζί μου. Εάν θέλετε τα υλικά, υπάρχει το kit στο site μας, pleximoraψimokentima.gr, αλλά για να μην πάνε χαμένες οι κλωστές, έχω βάλει 2 πάτους και από ένα υλικό τέτοιο, δηλαδή ένα κόκκινο, αυτό το χνουδωτό, ένα κρυσταλλάκι, ένα άσπρο και ένα μαύρο, οπότε το kit είναι για 2 μπότες, έτσι, δηλαδή είναι αμαρτία από το Θεό να βάλω ένα πάτο και να χρεωθείτε όλα τα άλλα υλικά τα οποία θα σας μείνουν. Ενώ τώρα με 2 πάτους βγάζετε άνετα 2 μπότες, έτσι, οπότε το kit να ξέρετε ότι είναι για 2 κομμάτια. Λοιπόν, αν σας άρεσε το βιντεάκι μας, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε και το κουδουνάκι γιατί θα ανεβάσουμε πολλά ωραία πράγματα, γενικώς και για τα Χριστούγεννα όμως. Έχουμε να κάνουμε και κολοκύθες και διάφορα άλλα πράγματα. Και στείλτε μου και μηνύματα, το απολαμβάνω πάρα πολύ όταν τα διαβάζω τα ξημερώματα και μου φτιάχνετε τη μέρα. Μέχρι το επόμενό μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλιά πολλά. Και μην ξεχνάτε, σήμερα που γυρνάμε το βίντεο είναι 71 μέρες για τα Χριστούγεννα.